με λένε Άλεξ και είμαι στον Αγωστή. Έχω κάτσει πάνω στα σκαλιά μου και δεν θέλω να πάω να διαβάσω γιατί έχει πάρα πολύ κόσμο. Εντάξει, δεν έχει πάρα πολύ κόσμο, αλλά έχει πάρα πολύ κόσμο για τα γούστα μου. Δηλαδή, πάνω από 2 ανθρώπους. Πέρασε ώρα, έκανα edit τα βίντεο για χτες. Δεν έχει καθόλου φως. Το επόμενο βίντεο δεν θα είναι έτσι. Τώρα πάω να ξεκινήσω διάβασμα. Τέλειωσα διάβασμα, πάω για καφέ. Διάβασα συνολικά 215 λεπτά. Έχω σπουδή που την έχω για να συγκεντρώνω. Μου λέει πόσο διαβάζω. Είναι απίστευτο το πόσο συγκεντρώνω. Βγαίνω και πόσο καλύτερο με κάνει αυτό το διάβασμα. Γεια, να περιμένω κόσμο. Καλημέρα. Έχω ψυχίατρο. Δεν θέλω να πάω. Γιατί θεωρώ τους ψυχίατρους ηλίθιους αυτή τη στιγμή. Και βασικά το κύριο από όλα αυτά είναι ότι θεωρώ ότι δεν με καταλαβαίνει κανείς γιατρός. Δεν είναι όμως ότι έχει θέμα ο συγκεκριμένος γιατρός. Είναι ότι έχω θέμα γενικότερο, ότι νιώθω ότι δεν με καταλαβαίνει ποτέ κανείς. Οπότε δεν θέλω να πάω σε κανένα γιατρό, σε κανένα ψυχολόγο, σε κανένα ψυχιατρίο, να μην πάρω κανένα χάπι. Έχω βαρεθεί να τις κάνω όλες αυτές τις μαλακίες. Από τα 16 μου έχω μπλέξει με όλα αυτά. Παίρνω χάπια, το ένα το άλλο και έχω καταλήξει 22 χρονών να είμαι με επίδομα αναπηρία στο σπίτι και να μην μπορώ να κάνω τίποτα. Ενώ εμένα τα σχέδιά μου ήταν κάπως στα 18 μου να δώσω πανελλήνιες. Και έχω απογοητευτεί πολύ από τη ζωή. Αλλά εντάξει, τουλάχιστον έχουμε διάβασμα. Δεν θέλω τώρα να βγω, οπότε πρέπει να βγω όμως, γιατί πρέπει να πάω στο γιατρό, γιατί ακόμα και να μην θέλεις, το ότι δεν θέλεις να πάω στο γιατρό σου δεν σημαίνει ότι δεν πας. Αναγκαστικά πηγαίνω με το ζόρι. Όσοι με βλέπετε από παλιά, ξέρετε ότι δεν πήγαινα στον ψυχολόγο κάποιες φορές που ήμουν χάλια. Ναι, τώρα αυτό δεν παίζει. Πάω αναγκαστικά και τα λέμε. Ώρες νιώθω ότι είμαι από τα άτομα. Δεν ξέρω αν υπάρχουν τέτοια άτομα, αλλά αν υπάρχουν, εγώ είμαι σίγουρα ένα από αυτά. Τα οποία δεν είμαστε φτιαγμένα για να είμαστε καλά. Δηλαδή, με το που γεννηθήκαμε μας γαμίσανε και μας βάλουν να μην είμαστε καλά. Δεν είναι ότι εγώ τώρα θα πάω στον ψυχίατρο και θα μου λύσει τα θέματα της ζωής μου. Και δεν είμαι καλά. Πάω με λεωφορείο, με παλιές περιπτώσεις. Έχω φτάσει. Πάθαμε να κάνω ένα τσιγάρο. Τίποτα. Νιώθω τα προβλήματά μου δεν αφορούν αυτόν τον άνθρωπο. Δεν θέλω να πάω καθόλου. Δεν με ενδιαφέρει. Έχω βάλει φρύδια πάνω. Αλλά τέλειωσε η συνεδρία. Αρχίδια συνεδρία. Ήρθα αναγνωστήρια για διάβασμα. Δεν έχει σημασία τι είναι. Με τον ψυχίατρο όλα καλά, τα ίδια. Πάω να διαβάσω, τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας. Έφτασα αναγνωστήριο, πάμε για διάβασμα. Στην εντάξει. Δεν είμαι πολύ καλά, δεν κάνω πολύ καλά. Η συνεδρία έκλεισα πιο σύντομα αυτή τη φορά, λιγότερο από εβδομάδα, για να χρειάζομαι μια έξτρα βοήθεια στον καιρό, πάλι δεν είμαι καλά. Και τώρα θα πάω να διαβάσω. Διάβασα μόνο 55 λεπτά, έπαθα μια κρίση να διάβασα και δεν είμαι σε φάση να παίρνω χάψη και τέτοια τώρα εδώ στο μαγνωστήριο, οπότε μάσω πολύ. Γεια σας, ήρθα σπίτι, ξεπέρασα το τσότσο και τώρα εύχομαι να είχα κάτσει λίγο παραπάνω, να είχα τελειώσει αυτό που είχα να διαβάσω, γιατί ίσως τελικά μάλλον και να το είχα, δεν ξέρω. Αλλά δεν πειράζει, κάθε μέρα είναι μία μέρα, θα τα καταφέρουμε αύριο. Και τώρα έχει τσιλάρισμα με βροχούλα και καφέ.